Δεν υπάρχει καλύτερη μέρα σαν αυτές τις Κυριακές που έχουν καλό καιρό και μπορείς να πας στην παραλία Θεσσαλονίκης. Αυτές τις Κυριακές που έχουν καλό καιρό είναι τέλειες για μια βόλτα στην παραλία της Θεσσαλονίκης. Έχουμε παιδιά φθινόπωρο και έχουμε φανταστικό καιρό. Φανταστικό καιρό. Νοέμβριος. Την Τρίτη έχω γενέθλια, να τα λέμε και αυτά. Αυτά τέλος πάντων. Κυριακή έχω έρθει από το πρωί εδώ πέρα και έχουμε ακόμα πάρα πολύ να φύγουμε στην παραλία Θεσσαλονίκης. Να πάω πιο πίσω και νομίζω δεν φαίνεται. Ωραία. Νομίζω τώρα φαίνεται. Αυτά τέλος πάντων. Είναι τέλεια μέρα για να πας στην παραλία Θεσσαλονίκης. Στις Κυριακές είναι τέλειο να πας με ποδήλατο για βόλτα στην παραλία Θεσσαλονίκης. Ειδικά αυτά τα παιδιά.